όλο ένα και αυξάνεται ο αριθμός των Κυπρίων πολιτών που επικοινωνεί με την πρεσβεία της Κυπριακής Δημοκρατίας στο Κιέβο. Σύμφωνα με τον Υπουργό Εξωτερικών, 60 περίπου Κύπροι βρίσκονται σε όλη την επικράτεια της χώρας, ενώ ξεπέρασαν τους 20 όσοι επικοινώνησαν με την πρεσβεία της Κύπρου. Το Υπουργείο Εξωτερικών δηλώνει έτοιμο να διευθετήσει την ασφαλή επιστροφή όσων το επιθυμούν στην Κύπρο. Έχουμε σχέδια για να βοηθήσουμε και αυτούς που έμειναν, οι οποίοι δεν μας άκουσαν και δεν πήραν το αεροπλάνο να φύγουν όταν υπήρχαν οι συγκεκριμένες. Εάν χρειαστεί να τύχουν βοήθειας, είμαστε έτοιμοι να την παρασύρουμε. Ναι. Εκεί που είναι, είναι ασφαλής. Συνεχίζονται οι εκκλήσεις από πλευράς του Υπουργείου, όπως όσοι Κύπροι πολίτες βρίσκονται στην Ουκρανία, επικοινωνήσουν με την πρεσβεία της Κυπριακής Δημοκρατίας στο Κιέβο και να δηλώσουν τα στοιχεία επικοινωνίας τους μέσω εγγραφής τους στη διαδικτυακή πλατφόρμα. Παράλληλα, μπορούν να επικοινωνήσουν με το Κέντρο Διαχείρισης Κρίσεων, το οποίο σε συνεργασία και συντονισμό με την πρεσβεία της Κυπριακής Δημοκρατίας στο Κιέβο μπορεί να παράσχει προξενική αρρωγή. Έχουμε προβλήσει διευθετήσεις στη συνεργασία με την πρεσβεία της Ελλάδος στο Κίεβο και οι Κύπροι που επιθυμούν θα μπορούν να εγκαταλείψουν τη χώρα, να μεταβούν σε πλησιέστερο ευρωπαϊκό έδαφος σε συνεργασία με την πρεσβεία της Ελλάδος και αυτό ασφαλώς θα γίνει δια της χερσαίας οδού. Υπενθυμίζεται πως όλες οι πτήσεις από και προς την Ουκρανία έχουν ακυρωθεί για το επόμενο δεκαήμερο.